Καλησπέρα σε όλους. Σας καλωσορίζω στο πρώτο webinar του TSF στα ελληνικά και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Είναι κάτι που πραγματικά το ονειρευόμουν, να το ήθελα πάρα πολύ καιρό. Εγώ είμαι η Φιλιό, είμαι 50 χρονών, έχω διαγνωστεί με seronegative NMO από το 2016 και πορεύομαι από τότε. Βέβαια, σήμερα δεν θα μιλήσουμε γι' αυτό, θα μιλήσουμε για τη MOGAD. Θα μας μιλήσουν οι ειδικοί και θα μας αναλύσουν τι ακριβώς είναι αυτό. Υποθέτω ότι αρκετοί από εσάς ήδη ξέρετε. Θέλω να καλωσορίσω τους ομιλητές μας, ξεκινώντας από τις κυρίες, από την κυρία Έλμα Ευαγγελοπούλου, η οποία είναι αναπληρώτρια καθηγήτρια νευρολογίας της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών και στην πρώτη νευρολογική κλινική του Αιγινήτου Νοσοκομείου, και τον καθηγητή, τον κύριο Νίκο Γρηγοριάδη, ο οποίος είναι καθηγητής νευρολογίας στο ΑΠΙΘΙΤΑ και διευθυντής της δεύτερης πανεπιστημιακής νευρολογικής κλινικής του ΑΧΕΠΑ. Θα μας μιλήσουν. Η κυρία Ευαγγελοπούλου θα ξεκινήσει πρώτη και θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε τι είναι η MOGAD, πώς μπορεί να σχετίζεται με άλλα απομυεληνωτικά, τι σχέση και τι διαφορές έχει από την NMO, και στη συνέχεια ο κύριος Γρηγοριάδης θα μας μιλήσει για να μας εξηγήσει τι είναι μια κλινική δοκιμή, ποιος είναι ο σκοπός της και να δούμε πώς μπορούμε εμείς οι ασθενείς να βοηθήσουμε ώστε να ερευνηθούν οι διάφορες νόσοι και να ερευνηθούν και οι πιθανές θεραπείες ή φαρμακευτικές αγωγές. Πριν παραδώσω το λόγο στους ειδικούς, θα ήθελα να σας πω ότι και αυτό το webinar, όπως όλα του TSF, θα μαγνητοσκοπηθεί και θα μπορείτε να το δείτε ξανά και στο site του οργανισμού και στο κανάλι του στο YouTube, αλλά και στο Facebook. Στο τέλος των ομιλιών θα έχουμε έτσι ένα σύντομο, ένα 5 λεπτό με γρήγορες ερωτήσεις-απαντήσεις, οπότε κρατήστε τις απορίες σας και θα επανέλθουμε σε αυτές για να πείσουμε ότι έχει μείνει απάντητο κατά τη διάρκεια των ομιλιών. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την κυρία Ευαγγελοπούλου. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Πραγματικά χαίρομαι για την συνάντηση αυτή, τη διαδικτυακή, να συζητήσουμε μαζί τις διάφορες κλινικές εκδηλώσεις και τι υπάρχει ως θεραπεία τώρα για τη MOGAD. Μαζί με τον καθηγητή, τον κύριο Γρηγοριάδη, θα προσπαθήσουμε λίγο να διευκρινίσουμε και να δούμε τι υπάρχει στο τοπίο αυτής της ιδιάζουσας πράγματι οντότητας, τόσο διαφορετικής, ποια έχει ξεχωρίσει από την πολλαπλή σκλήρυνση. Θα ξεκινήσω στην πορεία της ομιλίας, θα αναφερθώ στα κλινικά χαρακτηριστικά της νόσου, τι τη διαφοροποιεί από την NMO, και γι' αυτό το λόγο εισαγωγικά θα πω κάποια πράγματα για την NMO. Ποια είναι τα διαγνωστικά εργαλεία που θέτουν τη διάγνωση της MOG απομυελήνωσης, τα ευρήματα που έχουμε από τη μαγνητική, αν έχουμε ευρήματα από το ΕΝΗ, ποια είναι η θεραπεία της οξείας φάσης και τι χρησιμοποιούμε έως τώρα σαν θεραπεία πρόληψης των υποτροπών. Η MOG απομυελήνωση, σαν συμπτώματα, αυτά που θα μας κάνουν να σκεφτούμε ως πιθανή διάγνωση τη MOG απομυελήνωση, είναι η οπτική νευρίτιδα. Συχνότερα εμφανίζεται οπτική νευρίτιδα απομυελίτιδα, που έχει κάποιες ατυπίες από την οπτική νευρίτιδα που θα μπορούσαμε να δούμε στην πολλαπλή σκλήρυνση ή στην NMOSD, όπως θα πούμε στη συνέχεια. Ποιες είναι αυτές? Είναι αμφωτερόπλευρη, αρκετά συχνά, μπορεί να έχει συνοδό είδημα, και όπως θα δούμε στη συνέχεια, απεικονιστικά έχει άλλη εντόπιση η οπτική νευρίτιδα που συμβαίνει στο πλαίσιο της MOG απομυελήνωσης από ότι στην NMO. Έτσι, αναλυτικότερα είναι οπισθοβολβικά στη MOG, ενώ όπως θα δούμε στη συνέχεια ενδοκρανιακά η προσβολή του οπτικού νεύρου στην NMO SD απομυελήνωση.
Μυελίτιδα έχουν και τα δύο, και οι δύο οντότητες, και η οπτική και η μυελίτιδα στο πλαίσιο MOG απομυελίνωσης και στην NMO, πάνω από 3 μυελοτόμια, αλλά συχνότερη εντόπιση θωρακοσφυϊκά θα μας παραπέμψει πιο συχνά στην MOG απομυελίνωση. Εδώ η οντότητα, είναι σημαντικό ότι η οντότητα της MOG απομυελίνωσης μπορεί να έχει υποτροπές, δηλαδή να συμβεί πάνω Συγγνώμη από για μία τη φορά. διακοπή. Συγγνώμη για τη διακοπή. Δεν βλέπω διαφάνειες, εκτός κι αν Δεν βλέπετε? εγώ, Α, κυρία υπόλοιποι, Πέτσα, θα βλέπετε. Ούτε κυρία τώρα, Πέτσα, κύριε Γρηγοριάδη. όχι. Κυρία Πέτσα, εσείς τις βλέπετε τις διαφάνειες, έχει κάνει. Δεν ακούγεστε όμως, η κυρία Πέτσα δεν ακούγεται, έχει κλείσει το μικρόφωνο. Εγώ τις βλέπω κανονικά. Οκ. Εντάξει. Συγγνώμη Εσείς? για τη διακοπή. Εγώ όχι, αλλά Όχι. δεν πειράζει. Μήπως πρέπει να ξανα... Οι υπόλοιποι, Όχι, τις βλέπουν όλοι, μην ανησυχείς. Για κάποιο λόγο δεν βλέπω εγώ. Αλλά δεν πειράζει. άρα να συνεχίσω. Συνέχισε, συνέχισε, ναι, γιατί στέλνουν και μηνύματα ότι το βλέπουν. Ότι τις Συγγνώμη. βλέπουν. Ωραία. Ναι. Άρα λοιπόν είπαμε ποια είναι τα συμπτώματα της απομυελίνωσης, οπτική νευρίτιδα, συχνότερα αμφωτερόπλευρη με εντόπιση οπισθοβολβική και μυελίτιδα εκτεταμένη πάνω από 3 μυελοτόμια. Η νόσος μπορεί να είναι είτε υποτροπιάσω, δηλαδή ένας άνθρωπος να κάνει μια οπτική νευρίτιδα και μετά από κάποιο διάστημα να ξανακάνει, είτε να είναι, αρκετά συχνά συμβαίνει αυτό, να είναι μονοφασική. Αυτό έχει μία σημασία, όπως θα δούμε στη συνέχεια, γιατί πρέπει κανείς να αποφασίσει αν θα βάλει μία προφυλακτική θεραπεία ή θα δώσει μια θεραπεία τύπου κορτιζόνης και δεν θα καλύψει προφυλακτικά για την MOG απομυελίνωση. Είναι σημαντικό ότι αυτή η νόσος διαχωρίστηκε τα τελευταία χρόνια, ότι είναι μια οντότητα διαφορετική από την πολλαπλή σκλήρυνση και φυσικά από την NMOSD. Άρα λοιπόν στην νόσο αυτή λέμε ότι πρέπει να έχουμε αρνητικά NMOSD αντισώματα και συνήθως έχουμε αντισώματα αντιμόγκ θετικά με ευαίσθητες πια μεθόδους που μπορούμε να είναι αρκετά σωστά διαγνωστικά και να μην έχουμε ψευδοθετικά ή ψευδοαρνητικά. Είναι σημαντικό επίσης ότι ε, είναι μια νόσος που φαίνεται ότι έχει νεότερη ηλικία έναρξη από την NMO και εν γέννη καλύτερη πορεία από την άποψη ότι δεν έχει τόσο βαριά επεισόδια με την έναρξή της. Τι είναι η NMO, που θα αναφέρω λίγο επιγραμματικά κάποια κλινικά χαρακτηριστικά, γιατί συγκρίνονται. Αυτά είναι δύο νοσήματα που συγκρίνονται μεταξύ τους, έχουν διαφορές και ομοιότητες, διαφορές ως προς την εντόπιση, όπως θα δούμε, των βλαβών, ομοιότητες γιατί κάνουν παρόμοια συμπτώματα. Η οπτική νευρομυελίτιδα λοιπόν είναι και αυτή μια απομυεληνωτική νόσος του κεντρικού νευρικού που εμφανίζεται συχνότερα σε γυναίκες, έχει βαριές υποτροπές οπτικής νευρίτιδας και μυελίτιδας, εκτεταμένης μυελίτιδας, δηλαδή μυελίτιδα που πάει πάνω από 3 μυελοτόμια. Επί υποψίας της νόσου αναζητούμε, ανιχνεύουμε στο αίμα αντισώματα NMO, IgG θετικά. Όταν προεγράφτηκε η νόσος από τους Βάιν-Σέγκερ και συνεργάτες, λέγαμε ότι στη μαγνητική εγκεφάλου δεν υπάρχουν καθόλου βλάβες. Αυτό έχει αναθεωρηθεί, λέμε ότι υπάρχουν βλάβες, αλλά είναι πέριξη των υδραγωγών, βλάβες με αιστείες μη ειδικές για την πολλαπλή σκλήρυνση και συνήθως τα λιγοκλονικά είναι αρνητικά. Αυτή είναι μια νόσος που τώρα έχουν βγει και καινούργια φάρμακα, δεν είναι της παρούσης, της μας συνάντηση να το συζητήσουμε, αλλά πράγματι ακόμα και όταν υπήρχαν οι αντιβήτα θεραπείες σαν προφύλαξη, ήταν αποτελεσματικές θεραπείες για το σωστότερο έλεγχο της νόσου. Αυτή τη στιγμή έχει καταλάβει κανείς ότι πρόκειται για οπτική νευρομυελίτιδα, άρα η διάγνωση είναι πολύ σημαντική για να μπορέσει κανείς να βάλει μετά την κατάλληλη θεραπεία.
Γιατί λέγεται MOG? Ξαναγυρνάμε λοιπόν στη MOG. Η MOG είναι μια γλυκοπρωτεΐνη η οποία βρίσκεται στην εξωτερική επιφάνεια της μεμβράνης των ολιγοδενδροκυτάρων και εναντί αυτής δρούν τα αντισώματα. Αυτά είναι ο στόχος, το αντιγόνος στόχος για τα αυτοαντισώματα που επάγουν την MOG απομυελίνωση. Στην οπτική νευρίτιδα, που μπορεί να συμβεί, όπως είπαμε, είτε στη MOG είτε στην NMO, εδώ βλέπετε μία μαγνητική οφθαλμικών κόγχων. Φαίνεται η προσβολή, αυτό είναι το μάτι, εδώ είναι το οπτικό νεύρο. Στην οπτική νευρίτιδα, λοιπόν, στη MOG απομυελίνωση προσβάλλεται το πρόστιο τμήμα του οπτικού νεύρου, ενώ στην NMO απομυελίνωση έχουμε το οπίστιο τμήμα του οπτικού νεύρου, το οποίο έχει τη φλεγμονή. Σε αντιδιαστολή, το ένα νόσημα με το άλλο, οπτική νευρίτιδα κάνουν και τα δύο, με διαφορετική εντόπιση στη μαγνητική οφθαλμικών κόγχων. Σχηματικά, αν πάρουμε τρία νοσήματα που και τα τρία πράγματι κάνουν οπτική νευρίτιδα. Τη MOGAD, που είναι το θέμα συζήτησης μας σήμερα, η οπτική νευρομυελίτιδα και η πολλαπλή σκλήρυνση. Βλέπετε λοιπόν στη MOGAD, όπως ήδη συζητήσαμε, ότι έχουμε μία βλάβη πίσω από το οπτικό νεύρο ενδοκογχικά, με υψηλό σήμα και επίσης βλάβη, η οποία βλέπετε και εδώ σχηματικά είναι αρκετά χαρακτηριστικό. Είναι αρκετά χαρακτηριστικό και στις μαγνητικές, ότι μπορεί να προσβάλλει το έλιτρο, να προσβάλλει και το περινεύριο. Αυτό είναι πολύ τυπικό για την οπτική νευρίτιδα στο πλαίσιο της MOGAD. Αντίθετα, η NMO, πάλι έχουμε οπτική νευρίτιδα, αλλά βλέπετε ότι έχει βλάβη που είναι πίσω, κοντά στο χίασμα, ενώ η πολλαπλή σκλήρυνση κάνουν βλάβες τυπικές, μικρές, με ομοιογενή πρόσληψη στο οπτικό νεύρο. Άρα, εδώ είναι τα διάφορα μοτίβα οπτικής νευρίτιδας, ανάλογα με τα ευρήματα που έχουμε στην απεικόνηση, στη μαγνητική, στο οφθαλμικών κόγχων. Αναλυτικότερα βλέπετε πάλι μία μαγνητική οφθαλμικών κόγχων με την πρόσληψη του οπτικού νεύρου ενδοκογχικά σε έναν ασθενή με MOG, η πρόσληψη του σκιαγραφικού. Επίσης βλέπετε σε άλλες ακολουθίες καταστολή του λίπους, βλέπουμε την πρόσληψη του οπτικού νεύρου από το σκιαγραφικό, ενδεικτικό της φλεγμονής που υπάρχει στην οπτική νευρίτιδα επαγόμενη από τα MOG αντισώματα. Γιατρέ, να σας διακόψω μια στιγμή. Δεν ξέρω να συμβαίνει σε όλους. Η δική μου η διαφάνεια δεν προχωράει. Και εμένα Δεν το ξέρω ίδιο, αν πρέπει... αλλά δεν τόλμησα να το πω. Υπάρχει θέμα. Ναι. Έχει κολλήσει στην διαφάνεια που λέει αντιμόγκ απομυελίνωση. Να βγω και να τα ξανακάνουμε, να κάνουμε ένα share ξανά. Νομίζω είναι βγες και ξανακάνε ένα share και Ναι. πήγαινε από την... Ωραία. Βάλτο στην παρουσίαση, πάτα το κυπελάκι που είναι κάτω. Ωραία. Ε, Τώρα να αλλάξω, να δείτε, αλλάζει. για προσπάθησε να το προχωρήσεις, να δούμε αν αλλάζει. Το βλέπετε να αλλάζει τώρα. Όχι. Αν το βγάλω από το full screen, Βάλτο στο άλλο να δούμε αν αλλάζει με το άλλο. Να πατάς για μία δείτε. δηλαδή. Ναι. Αν αλλάζει τώρα, Ωραία. Τώρα είσαι Άρα, στις κλινικές εκδηλώσεις αντιμόκ. ναι, ναι. Αυτό Για αλλάζει. πάτα Ναι. την επόμενη, τώρα αλλάζει. Την επόμενη, τη μεθεπόμενη. Ωραία, τώρα αλλάζει. ναι. Ωραία, τώρα είσαι εδώ που μας έλεγες για Ωραία. τη διαφορά Ωραία που... ανάμεσα στην NMOSD και στην MOGAT για Ναι, το με οπτικό την νεύρο. πρόστια βλάβη, με την πρόστια βλάβη με πρόσθετη προσβολή του οπτικού νεύρου στη MOG, έναντι την οπίστιο τμήμα του οπτικού νεύρου σε NMO.
Αυτό το είχα πει. Και μετά επίσης αυτό το pattern που φαίνονται οι διάφορες, στη μαγνητική οφθαλμικό κόγχον, οι διάφορες κατανομές στην προσβολή του οπτικού νεύρου, άρα στη MOGAD, που έχουμε προσβολή καθόλου με υψηλό σήμα, καθόλου του μήκου, σε μεγάλη έκταση του οπτικού νεύρου και προσβολή του περινευρίου, όπως φαίνεται στη μαγνητική εδώ, σε αντιδιαστολή με την NMO που έχουμε στο οπίσθιο τμήμα του οπτικού νεύρου, και στην πολλαπλή σκλήρυνση που επίσης κάνει οπτική νευρίτιδα και μπορεί να έχει μικρές εστίες απομυελήνωσης στο οπτικό νεύρο με πρόσληψη σκιαγραφικού. Αντίστοιχα, στη μαγνητική οφθαλμικών κόγχων ανάλογα βλέπουμε πάλι το νεύρο με πρόσληψη του σκιαγραφικού, ενδοκογχικά, τυπικό έβριμα στη μαγνητική οφθαλμικών κόγχων στην μόγκα απομυελήνωση. Άλλη οντότητα, άλλο σύμπτωμα που μπορεί να έχει η μόγκα απομυελήνωση, όπως ήδη είπαμε, είναι η μυελίτιδα. Εκτεταμένη μυελίτιδα μπορεί να συμβεί και στους ασθενείς με μόγ, όπως συμβαίνει και στους ασθενείς με NMO. Άρα λοιπόν βλέπετε για ασθενείς με NMO εκτεταμένες μυελίτιδες. Εδώ έχουμε όμως βλάβη καθ' όλη την έκταση του νοτιαίου μυελού, ενώ είναι χαρακτηριστικό στη MOGAD μπορεί να έχουμε εκτεταμένη βλάβη του νοτιαίου μυελού, πάρω πάλι από τρία νευροτόμια, αλλά είναι σημαντικό ότι έχουμε κεντρική βλάβη στη φαιά ουσία του νοτιαίου μυελού, γι' αυτό φαίνεται και αυτό το H-sign που φαίνεται εδώ, είναι κεντρική βλάβη και κάνει αυτή την εικόνα η βλάβη της κεντρικής φαιάς ουσίας του νοτιαίου μυελού. Μπορεί να έχουμε πρόσληψη, αυτή είναι η πρόσληψη σκιαγραφικού. Διαφορετική είναι η εικόνα αυτή από αυτή που περιμένουμε να έχουμε στην πολλαπλή σκλήρυνση, που πάλι μπορούμε να έχουμε μυελικές βλάβες. Βλέπετε, η τελευταία οντότητα είναι η πολλαπλή σκλήρυνση. Έχουμε βλάβες μυελικές, οι οποίες δεν είναι τόσο μεγάλες σε έκταση και έχουμε πρόσληψη σκιαγραφικού δίκη δακτυλίου ή στικτό. Αυτό πώς φαίνεται στη μαγνητική? Βλέπετε μία μαγνητική νοτιαίου μυελού, εκτεταμένες βλάβες, στην NMO εκτεταμένη προσβολή του νοτιαίου μυελού, ενώ στη μόγκα απομυελήνωση έχουμε πάλι εκτεταμένη μυελίτιδα. Αυτά εδώ είναι οι σπόνδυλοι, άρα βλέπετε πάνω από 3 νευροτόμια υπάρχει βλάβη, μεγάλη βλάβη, με κεντρική προσβολή, κεντρική βλάβη, όπου έχουμε αυτό το H-sign στην μόγκα απομυελήνωση. Αυτό που είναι αρκετά επίσης αντίστοιχες σε μυελικές βλάβες, βλέπετε με πρόσληψη σκιαγραφικού, ακολουθίες στην εκτεταμένες βλάβες στην NMO, κεντρικές βλάβες με το σημείο H-sign στη MOGAD, βλάβη στην πολλαπλή σκλήρυνση με πρόσληψη σκιαγραφικού. Αυτό που είναι επίσης αρκετά τυπικό, ακόμα και αν δεν είναι τόσο εκτεταμένη όσο η βλάβη εδώ με το σημείο H-sign που έχουμε στη MOGAD, είναι βλάβες που έχουν χαμηλή εντόπιση, δηλαδή βλάβες θωρακοσφυϊκά στην προσβολή του κατώτερου νοτιαίου μυελού. Θα πρέπει να μας υποψιάσουν να στείλουμε για αντιμόκ αντισώματα ότι μπορεί να είναι μια οντότητα διαφορετική για την πολλαπλή σκλήρυνση. Όλα αυτά τα συμπτώματα και η αναζήτηση των αντισωμάτων και οι απεικονιστικοί φαινότυποι έχουν μπει σε έναν αλγόριθμο για τη διάγνωση της MOGAD που απεικονίζεται στον πίνακα αυτόν, που λέει λίγο πολύ αυτά που συζητήσαμε, ότι ποια είναι τα συμπτώματα, τα απομυεληνωτικά επεισόδια που μπορεί να παραπέμπουν σε MOGAD, οπτική νευρίτιδα, μυελίτιδα, άντεμ γίνεται κυρίως στα παιδιά, στελεχιές και προσβολές της παρεγκεφαλίδας που θα συζητήσουμε στη συνέχεια. Επί υποψίας αυτών των συμπτωμάτων, τι κάνουμε? Να ζητούμε τα MOG αντισώματα με cell-based assays. Αν είναι θετικά, ξεκάθαρα θετικά, με υψηλό τίτλο, δεν θέλουμε τίποτα άλλο. Αν είναι χαμηλά θετικά, πρέπει να ξέρουμε ότι δεν αναζητήσουμε ότι είναι, ούτως ή άλλως το κάνουμε αυτό, ότι έχουμε αρνητικά NMO αντισώματα, και πρέπει να δούμε αν υπάρχουν άλλα κλινικά ή απεικονιστικά στοιχεία
που θα ενισχύσουν τη διάγνωση, όπως είπαμε, η αποτερόπλευρη οπτική νευρίτιδα, χαρακτηριστικό λίγο της MOGAD, αν υπάρχει είδημα στην βυθοσκόπηση, και αυτό μας παραπέμπει σε MOGAD, αν υπάρχει η ενδοκοχική βλάβη στο νεύρο, όλα αυτά τα στοιχεία που συμπληρωματικά επί χαμηλών τίτλων μας ενισχύουν τη διάγνωση της MOGAD. Σαν οντότητα ξέρουμε ότι συμβαίνουν συχνότερα η μυελίτιδα σε ένα ποσοστό, σύμφωνα με την βιβλιογραφία αυτή των Τζάρους και συνεργατών, 74% πιο συχνά μυελίτιδα, οπτική νευρίτιδα έναντι της μυελίτιδας. Και ξέρουμε ότι τα MOGAD τα αντισώματα μπορεί να υπάρχουν ακόμα και όταν υπάρχει ύφεση της νόσου, να παραμένουν χαμηλά, και σε ασθενείς που είναι εκτός νόσου. Υπάρχει μια άποψη ότι αν τελικά με τη θεραπεία, την ανοσοκαταστολή, την κορτιζόνη και αυτά εξαφανιστούν, μπορεί κανείς, χωρίς να είναι θέσφατο, ότι μπορεί να έχει εξασφαλίσει μια πιθανότητα να μην έχει καινούργια συμβάματα, μια καινούργια υποτροπή. Αυτό που μπαίνει πιο πρόσφατα στη βιβλιογραφία είναι ότι μπορεί να υπάρχουν, εκτός από την οπτική νευρίτιδα και τη μυελίτιδα που είπαμε, μπορεί να υπάρχουν ευρήματα στη μαγνητική ογκόμορφες βλάβες σε ασθενείς με MOGAD, σε ένα μεγάλο ποσοστό, βλέπετε 22%, οι οποίες που μπορεί να είναι στον οπίσιο βόθο, δηλαδή στην παρεγκεφαλίδα, στη γέφυρα. Είναι οι βλάβες αυτές που είναι, θα δούμε και στην συνέχεια μαγνητικές, είναι ογκόμορφες υποσκηνιδιακές βλάβες, μπορεί να κάνουν διπλοπία, αστάθεια και είναι αρκετά τυπικές στο να σκεφτούμε τη MOGAD. Άρα, σε αναλογία με αυτά που είδαμε νωρίτερα, βλέπετε η μεσαία είναι η MOGAD οντότητα, αυτή εδώ είναι η παρεγκεφαλίδα, το όργανο της ισορροπίας, το στέλεχος, βλέπετε γέφυρα, βλέπετε μεγάλες βλάβες στην παρεγκεφαλίδα, τις λέμε ογκόμορφες επειδή είναι ευμεγέθεις, μεγάλες στα γεφυροπαραγγεφαλιδικά σκέλη, σε βλάβες, σε θέσεις που αν δούμε την πολλαπλή σκλήρυνση, ας πούμε, που είναι η τελευταία, βλέπετε ότι έχει άλλες βλάβες, έχει αυτές τις τυπικές περικυλιακές. Άρα αυτές περιγράφονται σαν φλάφι, δηλαδή είναι έτσι περίεργες, διάχυτες, ευμεγέθεις, διαφορετικές από τις βλάβες που έχει πολλαπλή σκλήρυνση. Και επίσης έχουμε και το σκιαγραφικό σε ανθρώπους που μπορεί να κάνουν μια εικόνα λεπτομηνικικής πρόσληψης, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Έχει αυτός είναι ο φλοιός του εγκεφάλου και έχετε αυτή την περίεργη πρόσληψη, που αυτό θα μας παραπέμπει σε εικόνα σαν εγκεφαλίτιδας με εγκεφαλοπαθητικά συμπτώματα. Αυτά είναι στοιχεία τα οποία δεν τα βλέπουμε σε νοσήματα όπως η πολλαπλή σκλήρυνση, και σαν αντιδιαστολή βλέπετε την NMO που έχει και αυτή βλάβες τελικά στην μαγνητική εγκεφάλου, άλλου χαρακτήρα από αυτές που έχει η πολλαπλή σκλήρυνση και η MOGAD. Όπως ήδη σας είπα λοιπόν, σας έδειξα αυτήν εδώ την εικόνα με την πρόσληψη του σκιαγραφικού που κάνει την λεπτομηνικική πρόσληψη. Αυτή η λεπτομηνικική πρόσληψη είναι υπέρ του MOGAD έναντι της NMO και της MS. Επίσης μπορεί να έχουμε βλάβες στο στέλεχος, όπως είδαμε πάλι εδώ, οι οποίες μπορεί να έχουν και πρόσληψη σκιαγραφικού και επίσης μπορεί να κάνουν μια σημειολογία με αστάθεια, διπλοπία, μια βαριά σημειολογία. Αυτά όλα είναι σαν τη διαστολή με το σκιαγραφικό που ξέρουμε δίκην δακτυλίου που περιμένουμε στην πολλαπλή σκλήρυνση. Σε περίπτωση βλάβης του φλοιού με λεπτομηνικική πρόσληψη μπορεί να έχουμε εγκεφαλοπαθητικά συμπτώματα όπως είναι η πνηλία, κεφαλαλγία, φασία. Αυτό δεν είναι πολύ συχνό, μπορεί να συμβεί όμως στο πλαίσιο της MOGAD. Και τέλος, ως προς το ένι, δεν είναι σπάνιο να έχουμε ολιγοκλονικά αντισώματα, τα οποία είναι αρκετά τυπικά για την πολλαπλή σκλήρυνση, σε ένα ποσοστό 88%. Δεν είναι σπάνιο, αλλά είναι πολύ χαμηλότερα από την πολλαπλή σκλήρυνση. Άρα λοιπόν,
Όπως είδαμε και πριν, βλέπετε άλλα χαρακτηριστικά μοντίβα πολλαπλής πρόσληψης στη μόγα, τη λεπτομηνυγκική πρόσληψη, η πρόσληψη στο στέλεχος σε περίεργες βλάβες, το οποίο είναι διαφορετική από την πρόσληψη που έχουμε στην οπτική νευρομυελίτιδα με θετικά NMO αντισώματα. Οι οντότητες λοιπόν που προσβάλλονται, τα απεικονιστικά μοτίβα που έχουμε σε ασθενείς με MOG, ήδη συζητήσαμε την οπτική νευρίτιδα με πρόσληψη στην μαγνητική οφθαλμικών κόχων του νεύρου ενδοκογχικά και το περινεύριο, και μπορεί να έχουμε και εικόνα ειδήματος στην οπτική θηλή, και εκτεταμένη μυελίτιδα με H-sign λόγω της κεντρικής προσβολής, και βλάβη του νοτιαίου μυελού χαμηλά θωρακιοσφαιρικά, και αυτό θα μας παραπέμψει στη μόγα απομυελήνωση. Τέλος, απεικονιστικά στη μαγνητική εγκεφάλου έχουμε αυτές τις βλάβες, τις φλάφ, είναι διάχυτες, είναι ογκόμορφες, πιάνουν κυρίως στα οπίσθια, στον οπίσθιο βόθρο, όχι όμως ότι δεν μπορούν να γίνουν, και να έχουμε βλάβες απομυεληνωτικές διάχυτες και γενικά στον εγκέφαλο, σε άτυπες εντοπίσεις ομολογουμένως για την πολλαπλή σκλήρυνση. Σχηματικά, χωρίς να ξέρουμε ακριβώς, υπάρχει πολλή ανοσολογία προς αυτό, αλλά επειδή είπαμε λίγο απλώς σχηματικά να πούμε, ότι δεν θα μπω σε λεπτομέρειες και χάρη συντομίας, ότι αν εδώ είναι το κεφαλικός φραγμός, εδώ είναι το αστροκύτταρο, που ξέρουμε ότι είναι NMO βλάπτει τα αστροκύτταρα, στρέφεται έναντι τη μεμβράνη των αστροκυττάρων. Εδώ είναι το νευρικό κύτταρο και το λιγοδεδροκύτταρο. Τα αντισώματα, τα MOG αντισώματα πηγαίνουν και στρέφονται έναντι αντιγόνων στόχος της MOG γλυκοπρωτεΐνης, που είναι πάνω στη μεμβράνη των ολιγοδεδροκυττάρων και υπάρχουν απομυελήνωση. Τώρα θεραπείες, ως θεραπεία υποτροπής, δηλαδή ένας άνθρωπος που κάνει μια βαριά οπτική νευρίτιδα, μια μυελίτιδα και πρέπει να αντιμετωπιστεί. Η θεραπεία της υποτροπής είναι με ενδοφλέβια κορτιζόνη, 1 γραμμάριο για 5 μέρες, και στη συνέχεια αρκετά περός, γιατί ξέρουμε ότι με την απότομη διακοπή της περός κορτιζόνης μπορεί να έχουμε επανεμφάνιση, να έχουμε υποτροπή. Και επίσης η μείωση πρέπει να είναι αρκετά αργή. Αναφέρεται στη βιβλιογραφία ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί κορτιζόνη και μέχρι σε πολύ πολύ αργή μείωση μέχρι 6 μήνες. Σε περίπτωση βαριάς υποτροπής πρέπει να σταθμιστεί αν πολύ γρήγορα πρέπει μετά την ενδοφλέβια κορτιζόνη να μπει κανείς να κάνει πλασμαφέρεση. Συνεδρίες πλασμαφέρεσης, 5 με 7 συνεδρίες γίνονται συνήθως παρή μέρα. Αυτό είναι υποσυζήτηση ανάλογα με τη βαρύτητα του επεισοδίου, αν θα ακολουθήσει την ενδοφλέβια κορτιζόνη ή αν κανείς θα περιμένει και στην περό. Συνήθως η βαριάς υποτροπής προτείνεται, σύμφωνα με τις καινούργιες οδηγίες, αν το επεισόδιο είναι βαρύ, να αρχίσει κανείς έγκαιρα πλασμαφέρεση για την βελτίωση της κλινικής εικόνας και την ύφεση. Στο επόμενο στάδιο, αφού έχει αντιμετωπιστεί το εξής σύνθημα, επίσης υπάρχει και σε περιπτώσεις που δεν γίνεται πλασμαφέρεση, υπάρχει στη πρόσφατη βιβλιογραφία, προτείνεται και η ενδοφλέβια νοσοσφαιρίνη, το οποίο είναι υποσυζήτηση και λόγω του κόστους, και αν υπάρχει πλασμαφέρεση σε κάποια κέντρα ίσως προτιμάται. Σε δεύτερο στάδιο, τώρα μετά την εξασφάλιση της ύφεσης της νόσου, έχουμε να ζυγίσουμε αν πρέπει κανείς να καλύψει ακόμα και με ένα επεισόδιο τη μονοφασική μόγκα, αν είναι μια βαριά οπτική νευρίτιδα, μια βαριά μυελίτιδα που αφήνει υπόλοιμα, κανείς να μην περιμένει να κάνει και ένα δεύτερο βαρύ επεισόδιο για να καλύψει κανείς, να κάνει δηλαδή μια νέα υποτροπή, παρότι πράγματι κάποιες φορές η MOGAD μπορεί να είναι μονοφασική, δηλαδή με υψηλή δόση κορτιζόνης και μετά περός, ένα ήπιο επεισόδιο οπτικής νευρίτιδας ή μυελίτιδας να υφιεθεί και μετά κανείς να μην ξανακάνει κι άλλο. Άρα, επί ενδείξεων, αν είναι ένα βαρύ κλινικό επεισόδιο με υπόλοιμα, κανείς μπορεί να ξεκινήσει και με ένα κλινικό επεισόδιο μια προφυλακτική θεραπεία. Φαίνεται ότι στην παρούσα φάση δεν έχουμε μια στοχευμένη θεραπεία για τη MOGAD.
Άρα αυτά που χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή και φαίνεται με μέτρια έως καλή ανταπόκριση είναι η ανασοκαταστατική περόσθεραπεία, είτε μαζαθιοπρίνη με κοφενολάτι μοφετήλι, με συγχορήγηση αρχικά με κορτικοστεροειδή, γιατί αυτά θέλουν 3 με 6 μήνες για να δράσουν, οπότε πρέπει να χορηγηθούν σαν γέφυρα τα κορτικοστεροειδή περός μέχρι να δράσει η ανοσοκαταστολή. Αυτά προτείνονται από τη βιβλιογραφία ότι έχουν πράγματι και η εμπειρία αυτό μας δείχνει ότι είναι ένα καλό αποτέλεσμα, χωρίς όμως να είναι στοχευμένες θεραπείες για τη MOGAD. Η ριτουξιμάμπη, παρότι στην NMO και εμείς έχουμε ανάλογη εμπειρία και σειρές ασθενών μέχρι να βγουν φάρμακα στοχευμένα για την NMO που υπάρχουν τώρα με τη ριτουξιμάμπη, έχουμε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα για την NMO, αλλά στη MOGAD φαίνεται ότι έχει μέτρια αποτελεσματικότητα. Τέλος, είναι κλινικές μελέτες που είναι στην εξέλιξη. Ο καθηγητής κ. Γεωργιάδης θα μας μιλήσει για τα νεότερα φάρμακα που φαίνεται ότι μονοκλονικό αντίσωμα, τα αντισώματα όπως το ραζαλαξουλίζωμα, που φαίνεται ότι η κλινική μελέτη μέχρι τώρα έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Τέλος, θα πρέπει να κρατάμε κάποιες ατυπίες που μπορεί να υπάρχουν και επί εμφάνισης αυτών να πούμε ότι μήπως δεν είναι τελικά MOGAD και είναι μια άλλη κλινική οντότητα. Ποιες μπορεί να είναι αυτές? Μια προοδευτική νευρολογική συμπτωματολογία χωρίς να υπάρχουν υποτροπές. Αυτό θα ήταν περίεργο λίγο να είναι MOG. Αν υπάρχει μια μεγάλη διακύμαση των κλινικών συμπτωμάτων μέσα σε λίγες ώρες. Επίσης αυτό δεν μοιάζει με υποτροπή της MOGAD. Αν δεν υπάρχει καμία ανταπόκριση σε υψηλές δόσεις κορτιζόνης, αν υπάρχουν τυπικές βλάβες, τυπικές για πολλαπλή σκλήρυνση με θετικά ολιγοκλονικά, και αυτό ίσως θα πρέπει να επαναξιολογήσει τη διάγνωση, ειδικά σε οριακούς τίτλους MOGAD στο αίμα. Και τέλος, βλάβες με πρόσληψη και αγραφικό μυελικές που διαρκούν πάνω από 6 μήνες, αυτό θα πρέπει επίσης να μας υποψιάσει μήπως είναι κάτι άλλο και όχι MOGAD. Τελειώνοντας λοιπόν, λέμε ότι η MOGAD έχει ένα κλινικό φαινότυπο που μπορεί να έχει πολλές κλινικές συμπτωματολογίες, βαριά οπτική νευρίτιδα, διαφορετική όμως φαινοτυπικά από αυτή της πολλαπλής κλίνης και της NMO, μυελίτιδα επίσης που σαν σύμπτωμα προσομοιάζει, αλλά φαινοτυπικά, απεικονιστικά διαφέρει από την πολλαπλή κλίνηση και την NMO, σπανιότερα εγκεφαλίτιδα. Σε όλες αυτές τις οντότητες θα πρέπει να σκεφτούμε την αναζήτηση των MOG αντισωμάτων και να διαφοροποιήσουμε την νόσο αυτή από άλλα νοσήματα όπως η NMO και την πολλαπλή σκλήρυνση. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Προχωράμε στον κύριο Γρηγοριάδη. Να κάνω stop share, ή όχι, δεν χρειάζεται. Πρέπει να κάνεις stop share Το εσύ. έκανα, ναι. Ωραία. Φαίνεται η δικιά μου παρουσίαση. Ναι. Και τώρα φαίνεται καλά. Ναι. Και αλλάζει. Ναι, μια χαρά. Μια χαρά. Αφού τα εξασφαλίσαμε αυτά, ας προχωρήσουμε λοιπόν. Να καλησπερίσω και εγώ με τη σειρά μου όλους όσους μας παρακολουθούν. Να ευχαριστήσω οπωσδήποτε πρώτα την Σουμάιρα την Άχμετ, που είναι μια πάρα πολύ δραστήρια κοπέλα από την Αμερική, με εξαιρετικά μεγάλη δραστηριότητα, έτσι μια μαχήτρια στο να διαδοθεί και να μάθει ο κόσμος να ενημερωθεί σχετικά με αυτά τα νοσήματα, κυρίως την NMOSD και την MOGAD. Να ευχαριστήσω επίσης και την κυρία Πέτσα, η οποία ανέλαβε σήμερα να παρουσιάσει αυτό το πάνελ. Σήμερα τη γνωρίζω την κυρία Πέτσα και πραγματικά χαίρομαι πολύ για αυτήν την γνωριμία. Και τέλος να ευχαριστήσω την καλή μου συνάδελφο, την Έλμα την Ευαγγελοπούλου, η οποία προσπάθησε να κάνει όσο πιο απλή γίνεται έτσι την παρουσίαση για το τι ακριβώς είναι αυτή η MOGAD και σε σχέση με την NMOSD και ως ένα βαθμό και σε σχέση με την πολλαπλή σκλήρυνση. Γιατί προσπάθησε να το κάνει αυτό το πράγμα? Απλώς για να μεταφέρουμε ένα σημαντικό μήνυμα. Ποιο είναι αυτό? Ότι έχει τεράστια αξία να μπορούμε να κάνουμε σωστή διάγνωση. Ξέρετε, το ποσοστό της λανθασμένης διάγνωσης για την πολλαπλή σκλήρυνση εξακολουθεί να παραμένει αρκετά υψηλό στις μέρες μας, μέχρι και φτάνει, λένε, το 20%, ακόμη και σε πολύ καλά κέντρα σε όλο τον κόσμο. Και πολλές φορές
Η λανθασμένη διάγνωση ότι πρόκειται για MS ενώ δεν είναι διότι είτε πρόκειται για NMOSD, είτε πρόκειται για MOGAD, ή πρόκειται και για κάποιο άλλο συστηματικό αυτοάνωσο νόσημα το οποίο μπορεί να κάνει και εκδηλώσει από το κεντρικό νευρικό σύστημα. Πάντως, το μεγαλύτερο διαφοροδιαγνωστικό πρόβλημα μας το δημιουργούν αυτές οι δύο νόσοι. Γιατί το τελικό τους αποτέλεσμα είναι η απομυελήνωση. Μπορεί να μην είναι η πρωτοπαθής απομυελήνωση την οποία βλέπουμε στην πολλαπλή σκλήρηση, αλλά υπάρχει η απομυελήνωση ως έβριμα και παθολογανατομικά, αλλά και σίγουρα και στη μαγνητική τομογραφία. Και γιατί έχει τεράστια αξία να μπει οπωσδήποτε η ορθή διάγνωση? Για τον πάρα πολύ απλό λόγο, διότι υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που αν πάμε να διαγνώσουμε λανθασμένα είτε τη MOGAD είτε την NMOSD ως MS και πάμε να ξεκινήσουμε θεραπεία, μία από αυτές τις θεραπείες την οποία δίνουμε, όχι όλες, κάποιες από τις θεραπείες τις οποίες δίνουμε για την πολλαπλή σκλήρηση, υπάρχει το σοβαρό ενδεχόμενο να κάνουμε κακό στον άνθρωπο και να επιδεινώσουμε την κατάστασή του αντί να τον βοηθήσουμε. Άρα λοιπόν με τους βιοδείκτες που υπάρχουν σήμερα και με όλες αυτές τις τεχνικές και την εμπειρία, τις τεχνικές νευροαπεικόνησης και την εμπειρία η οποία κερδίζεται όλο και περισσότερο μέρα με τη μέρα και στην πατρίδα μας, είμαστε σε θέση με μεγάλη σχεδόν ασφάλεια να βάζουμε την ορθή διάγνωση και να συστήνουμε την ορθή αντιμετώπιση για τους ασθενείς μας. Όπως έγινε πολύ ξεκάθαρο βέβαια και από την παρουσίαση που έκανε η κυρία Ευαγγελοπούλου, φαίνεται ότι για την MOGAD δεν έχουμε ακόμα κάποιες πολύ σαφείς οδηγίες για το τι είδους προφυλακτική θεραπεία μπορούμε να δώσουμε έτσι ώστε να μειώσουμε ή και να εξαλείψουμε το ενδεχόμενο στο μέλλον οι ασθενείς οι οποίοι εμφανίζουν MOGAD και υποτροπές εξαιτίας της MOGAD να εμφανίσουν και καινούργιες υποτροπές. Στην πολλαπλή σκλήρηση, δόξα τω Θεώ, έχουμε τουλάχιστον 20 φάρμακα και βγαίνουν και άλλα στην πορεία και κλινικές μελέτες οι οποίες θα μας βοηθήσουν να βρούμε ακόμη πιο αποτελεσματικές θεραπείες και πιο κατάλληλες για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν τη διάγνωση πολλαπλής σκλήρησης και οι οποίοι ναι μεν μπορεί να έχουν την ίδια διάγνωση, μία και μοναδική διάγνωση. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι έχουν όλοι τις ίδιες μορφές ή η πολλαπλή σκλήρηση σε όλους έχει ακριβώς την ίδια συμπεριφορά στο πέρασμα του χρόνου. Άρα λοιπόν όσο αναγκαίο είναι να βρούμε την καταλληλότερη θεραπεία για τους διαφορετικούς τύπους της πολλαπλής σκλήρησης τους οποίους συναντούμε στο πέρασμα του χρόνου σε έναν ασθενή μας, αντιλαμβανόμαστε όλοι το πόσο σημαντικό είναι να βρεθεί μία θεραπεία, να υπάρχουν θεραπείες οι οποίες θα είναι εξειδικευμένα αποτελεσματικές για τη MOGAD. Αυτό δεν μπορεί να γίνει παρά μόνο αν έχουμε κλινικές μελέτες. Και είμαι πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενος για το γεγονός ότι θα προσπαθήσω μέσα στα επόμενα 15 λεπτά, το πολύ 20 λεπτά για να δώσω και λίγο χρόνο και για συζήτηση, να μοιραστώ μαζί σας το τι σημαίνει κλινική μελέτη και το πόσο σημαντικό πραγματικά είναι να συμμετέχουμε σε αυτές τις κλινικές μελέτες, γιατί θα πω και κάτι ακόμα. Ξέρετε, όσες φορές έτυχε να προτείνουμε σε κάποιους ασθενείς μας να μπουν σε κάποια κλινική μελέτη κλπ. Βλέπεις καταρχάς μία προθυμία και μία αίσθηση, αλλά αυτό είναι το ελληνικό μας ταμπεραμέντο. Ας το βρούνε οι άλλοι, άσε να κάνουν οι άλλοι τις μελέτες και να δούμε τι θα βγουν οι μελέτες και μετά αποφασίζουμε αν θα πάρουμε το φάρμακο αυτό ή όχι. Να πω ότι αυτό βέβαια δεν είναι σωστό, γιατί με αυτόν τον τρόπο είναι σαν να απέχουμε από τη διεθνή προσπάθεια που γίνεται και από πλευράς των ασθενών σίγουρα, αλλά και από πλευράς της επιστημονικής κοινότητας να βρεθεί μια κατάλληλη θεραπεία. Αλλά υπάρχει και το άλλο. Όσο περνούν τα χρόνια, γίνεται όλο πιο καλά, εμπεδώνεται η άποψη ότι κάθε έθνος, κάθε λαός, ενδεχομένως και κάθε κράτος, αλλά τα κράτη μπορεί να μοιράζονται, ένα έθνος μπορεί να μοιράζεται περισσότερα του ενός κράτους. Άρα λοιπόν κάθε εθνική οντότητα καλό είναι να κάνει τη δική της έρευνα, γιατί δεν σημαίνει ότι ό,τι ισχύει απολύτως, ό,τι ισχύει μάλλον για μία νόσο και κυρίως αυτές τις αυτοάνωσες νόσους, όπως αυτοάνωση νόσος είναι και η MOGAD και η NMOSD. Δεν σημαίνει ότι αυτά τα οποία ισχύουν για τον ελληνικό πληθυσμό θα ισχύουν ακριβώς τα ίδια με αυτά που ισχύουν για τους Ιαπωνέζους, τους Ασιάτες, τους Αμερικανούς ή τους Ευρωπαίους.
Άρα λοιπόν έχουμε πάρα πολλούς λόγους να προσπαθούμε πώς το λένε, χέρι με χέρι επιστημονική κοινότητα και ενδιαφερόμενοι άνθρωποι τους οποίους τους απασχολεί μια συγκεκριμένη διάγνωση, να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε προκειμένου να βοηθήσουμε να βελτιωθούν τα πράγματα όσον αφορά τη διάγνωση αλλά και οπωσδήποτε τη θεραπεία μιας νόσου. Στα πλαίσια λοιπόν με αυτό το σκεπτικό να πούμε ότι και στην πατρίδα μας θα τρέξει μια κλινική μελέτη η οποία αφορά την MOGAD. Τι σημαίνει κλινική μελέτη? Σημαίνει ότι είναι ένας τύπος ιατρικής έρευνας, δεν είναι πείραμα. Γιατί πολλοί ασθενείς λένε τι θα γίνω, πειραματόζω? Θα μου επιτρέψετε να σας απευθυνθώ, να σας απευθύνομαι έτσι ελεύθερα και λίγο ανεξάρτητα από τις διαφάνειες, διότι όπως θα διαπιστώσετε οι διαφάνειες αυτές είναι όλες πάρα πολύ busy που λένε και στο χωριό μου, έχουν πάρα πολλά πράγματα πάνω, δεν υπάρχει κανένας λόγος να κάθομαι να διαβάζω, ελληνικά γνωρίζουμε όλοι. Αλλά να προσπαθώ να σας μεταφέρω αυτό το οποίο θέλουμε να αποτυπωθεί, το μήνυμα που θέλουμε να αποτυπωθεί σε κάθε μία από τις διαφάνειες που σας παρουσιάζουμε. Άρα λοιπόν δεν είναι πείραμα, δεν είμαστε πειραματόζωα, υπάρχει ένας πάρα πολύ πιο ωραίος όρος, παλιά που το χρησιμοποιούσαν ως πειραματοπρόσωπο, αλλά ούτε καν αυτό δεν είμαστε. Γιατί? Διότι από τη στιγμή που η κλινική μελέτη, για να γίνει μια κλινική μελέτη, πρέπει να πάρει εγκρίσεις από 1002 φορείς, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για τις κλινικές μελέτες. Και αυτό που οπωσδήποτε πρέπει να εξασφαλιστεί είναι η ασφάλεια για τους συμμετέχοντες καθ' όλη τη διάρκεια της μελέτης. Γι' αυτό το λόγο άλλωστε γίνονται και πολλές εξετάσεις και μια στενότερη παρακολούθηση των ασθενών κατά τη διάρκεια της κλινικής μελέτης. Άρα λοιπόν είναι απαραίτητες οι κλινικές μελέτες, είναι σημαντικό και να είμαστε χαρούμενοι που και στην πατρίδα μας πια έχουμε την ικανότητα και έχουμε και όλες τις συνθήκες για να τρέχουμε, να μπορούμε να συμμετέχουμε σε τέτοιες μεγάλες παγκόσμιες πολυκεντρικές κλινικές μελέτες, και έχει σημασία να βλέπουμε οι δικοί μας άνθρωποι, οι δικοί μας συμπολίτες πώς μπορεί να αντιδρούν, να ωφελούνται ή ακόμη και να μην ωφεληθούν. Τελικά μένει να το δείξει η έρευνα που γίνεται στη συγκεκριμένη κλινική μελέτη από μια κλινική μελέτη. Πάντως να είμαστε βέβαιοι όλοι ότι δεν υπάρχει παραμικρή λεπτομέρεια που αφορά μια μελέτη, είναι απολύτως ελεγμένη από τους αρμόδιους φορείς από κάθε άποψη, δηλαδή και την ιατρική, τη φαρμακολογική, την ηθική, τη δεοντολογία κλπ. Άρα λοιπόν πρέπει να πληρούνται κάποιες προϋποθέσεις για να γίνει κλινική μελέτη και θα έχετε ακούσει περισσότεροι, αν όχι όλοι, ότι αναγνωρίζουμε διαφορετικές φάσεις κλινικών μελετών. Υπάρχει φάσης 1 μελέτη, φάσης 2 μελέτη, 3, 4, που καλείστε κάποια φορά, κάποια στιγμή από το θεράποντα γιατρό σας να συμμετέχετε σε αυτές. Συνήθως στη φάση 1 είναι πολύ μικρή μελέτη που έχει υγιείς εθελοντές. Δηλαδή βγαίνει μια ανακοίνωση και υπάρχουν υγιείς εθελοντές οι οποίοι πάνε και παίρνουν ένα ερευνητικό φάρμακο που σε εκείνους θα φανεί αν είναι ανεκτό και το φάρμακο αυτό γενικά έτσι από τον ανθρώπινο οργανισμό, και μπορούν να ξεκινήσουν να μαθαίνουν οι ερευνητές για τις δόσεις που ενδέχεται να είναι αποτελεσματικές. Συνήθως σπάνια θα ζητηθεί από κάποιους ασθενείς μας να συμμετέχουν σε μια φάση, σε ένα κλινική μελέτη. Στη φάση 2 όμως κλινικές μελέτες είναι μεγαλύτερες μελέτες που περιλαμβάνουν τη χρήση ενός εικονικού φάρμακου, το πλασίμπο δηλαδή που λέμε, το οποίο έχει ίδια όψη με το ερευνητικό αλλά δεν περιέχει τη φαρμακευτικώς δραστική ουσία. Με αυτές τις μελέτες οι ερευνητές μπορούν να μάθουν περισσότερα για τυχόν ανεπιθύμητες ενέργειες, πληροφορίες που αφορούν τη χορήγηση των δόσεων, καθώς και κατά πόσο το ερευνητικό φάρμακο αποτελεί αποτελεσματική θεραπεία. Άπαξ και η φάση 2 δώσει το πράσινο φως, που ξαναλέω ότι είναι σε όλες αυτές τις φάσεις υπάρχουν όλες εκείνες οι προϋποθέσεις και οι συνθήκες για την ασφάλεια των συμμετεχόντων σε αυτές.
Εφόσον λοιπόν πάρουμε το πράσινο φως από τη φάση 2 μελέτη, μπορούμε να προχωρήσουμε σε αυτήν που ονομάζεται φάση 3 κλινική μελέτη, όπου φυσικά περιλαμβάνουν πολύ περισσότερους ασθενείς, πάλι με τη χρήση του φαρμάκου του κανονικού και του πλασίμπο. Να πούμε ότι είναι τυφλές μελέτες, δηλαδή δεν γνωρίζει αυτός ο οποίος δίνει ο γιατρός ο οποίος δίνει το φάρμακο, δεν γνωρίζει αν του δίνει του ασθενούς το πλασίμπο ή το πραγματικό φάρμακο, και αυτό γίνεται όπως αντιλαμβανόμαστε, διότι είναι ο μόνος τρόπος μετά, όταν θα ανοίξουν πια οι φάκελοι και θα φανεί ποιος έπαιρνε τι, με βάση την πορεία που έχει καταγραφεί για τον καθέναν από τους ασθενείς, να καταλήξουν ότι όντως ναι, αυτό το συγκεκριμένο φάρμακο έχει σε αυτό το ποσοστό, έχει αυτήν την αποτελεσματικότητα και ενδεχομένως αυτήν την ασφάλεια. Πολλές φορές βέβαια στις φάσεις 3 μελέτες δεν γίνονται έναντι πλασίμπο, γίνονται ενός άλλου φαρμάκου, το οποίο ήδη όμως χορηγείται για την νόσο. Αυτό παραδείγματος χάρη μπορεί να γίνει για την πολλαπλή σκλήρηση, όπου έχουμε 20 φάρμακα. Για φάρμακα όμως που επίσημα τα δίνουμε για την νόσο αυτήν. Αλλά για φάρμακα, για θεραπείες όπως η Mogat, που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή καμία επίσημη θεραπεία για να προλαμβάνονται οι υποτροπές, οι μελλοντικές υποτροπές, μοιραία δεν μπορούμε να δώσουμε κάποιο εικονικό φάρμακο, θα πάμε οπωσδήποτε στο πλασίμπο. Και πάμε στην φάση 4 μελέτη, που έχει συνήθως τους πιο πολλούς συμμετέχοντες σε σχέση με άλλες φάσεις. Αυτές οι μελέτες πραγματοποιούνται μόλις ένα ερευνητικό φάρμακο εγκριθεί για χρήση. Από τη στιγμή που θα πάρει την έγκριση, μπορούμε να πάμε σε φάση 4 μελέτη. Συνήθως είναι ανοιχτές μελέτες. Ξέρουμε ότι όλοι οι ασθενείς μας παίρνουν αυτό το φάρμακο, και αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να μαζέψουμε όσο περισσότερα δεδομένα γίνεται στο πέρασμα του χρόνου, τα οποία θα μας φανούν πάρα πολύ χρήσιμα για την μακροπρόθεσμη αντιμετώπιση των ασθενών της μιας συγκεκριμένης νόσου με το συγκεκριμένο φάρμακο. Και σίγουρα είναι πολύ πολύτιμες και αυτές, διότι όλα τα δεδομένα τα οποία μαζεύουμε μπορούν στη συνέχεια να υπόκεινται σε ανάλυση και πραγματικά να μας βοηθήσουν να δούμε το ενδεχόμενο, η μακροχρόνια χορήγηση ενός φαρμάκου να μπορεί να δημιουργεί το α, το β ή το β ή το γ πρόβλημα. Σε κάθε περίπτωση όμως, και στις 4 φάσεις των μελετών, ξαναλέω ότι λαμβάνεται η μέριμνα για την ασφάλεια, διότι το πρώτο που μας ενδιαφέρει είναι να υπάρχει ασφάλεια για τους ασθενείς που συμμετέχουν στην συγκεκριμένη μελέτη. Για την μελέτη την COSMOG, που είναι μία μελέτη η οποία τρέχει και θα ξεκινήσει πάρα πολύ σύντομα και στην πατρίδα μας. Ουσιαστικά το φάρμακο το οποίο πάμε να δούμε εάν δρά ή δεν δρά είναι αυτό που ονομάζεται ροζανοξιλιζουμάμπι σε άτομα με MOGAD. Αυτό να πω έτσι πολύ γρήγορα ότι είναι ένα φάρμακο το οποίο βοηθάει στην μείωση των αντισωμάτων. Μας είπε πάρα πολύ ωραία η κυρία Ευαγγελοπούλου ότι η παρουσία των αντισωμάτων έναντι MOG είναι αυτά τα οποία θεωρούνται κυρίαρχα υπεύθυνα για τις εκδηλώσεις απομυεληνωτικών αιστειών. Αντιλαμβανόμαστε ότι, και φυσικά και με κάποιες από τις θεραπείες που, ξαναλέω, δεν είναι επίσημες, αλλά είναι αυτές που μέσα από εμπειρία έχει φανεί ότι σε κάποιες περιπτώσεις έχουν δράσει, όλες από αυτές τις θεραπείες στόχο έχουν να μειώσουν τη συγκέντρωση των κυκλοφορούντων αντι-MOG αντισωμάτων. Εδώ λοιπόν πρόκειται για ένα φάρμακο το οποίο μειώνει ξέρουμε ότι μειώνει τα IgG, αντισώματα, τα κυκλοφορούντα στο περιφερικό αίμα, και να σημειώσω και να πω ότι δεν είναι μόνο η MOGAD στην οποία αυτό διερευνάται. Αυτό είναι ένα φάρμακο το οποίο χορηγείται για άλλα αυτοάνωσα νοσήματα, τα οποία οφείλονται πρωτίστως στην παρουσία αντισωμάτων, όπως η βαριέμια ασθένεια. Άρα λοιπόν είναι ένα πολύ έξυπνο φάρμακο το οποίο μειώνει τη συγκέντρωση των αντισωμάτων, και φυσικά ευελπιστούμε ότι από τη χορήγησή του θα μπορέσουμε να ελέγξουμε καλά στην μακροχρόνια τις υποτροπές της MOGAD. Άρα λοιπόν εδώ χρειάζεται οπωσδήποτε η συμμετοχή και η βοήθεια. Δεν θα το έλεγα βοήθεια.
είναι μια σχέση συνεργατική, είναι μια συνεργασία στην οποία πηγαίνουμε, μια σχέση συνεργασίας, να καταλήξουμε να δούμε τελικά αυτό το φάρμακο είναι θεραπεία για τη Μογκάτ ή δεν είναι. Και φυσικά είναι η ελάχιστη συμβολή που μπορούμε και ως χώρα να έχουμε σε μια παγκόσμια προσπάθεια που γίνεται για την ίδια κλινική μελέτη και σε άλλες χώρες του κόσμου. Συνεπώς, είναι καλό και αυτή COSMOG, είναι λίγο μια παράφραση του κόσμος, αλλά COSMOG είναι μια τέτοια μελέτη. Μπορείτε να ρωτήσετε φυσικά και να ενημερωθείτε και από τους θεράποντες ιατρούς σας για το αν αυτή θα ήταν μια κατάλληλη θεραπεία για εσάς. Τώρα, δεν θέλουμε να πω σε περισσότερες λεπτομέρειες. Από προηγούμενη έρευνα ξαναλέμε ότι έχουμε στοιχεία ότι όντως μπορεί να μειώσει τον αριθμό των κυκλοφορούντων αντισωμάτων που θεωρούνται ότι είναι επιβλαβή, και μπορεί η μελέτη αυτή στόχο έχει ακριβώς να διαπιστώσει αν αυτό το φάρμακο, μειώνοντας τον αριθμό, την συγκέντρωση των κυκλοφορούντων αντισωμάτων έναντι της ΜΟΓ, μπορεί να παρατείνει το χρονικό διάστημα μεταξύ επαναλαμβανόμενων φλεγμωδών προσβολών ή υποτροπών σε άτομα με ΜΟΓΑΤ. Υπάρχει η περίοδος τώρα της προκαταρκτικής αξιολόγησης. Θα ξεκινήσουμε μια επίσκεψη προκαταρκτικής αξιολόγησης για να μάθουμε αν αυτή η μελέτη είναι κατάλληλη για εσάς. Πραγματοποιούμε κάποιες εξετάσεις. Δεν μπαίνει ο καθένας που έχει ΜΟΓΑΤ. Υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις λοιπόν, και οι προϋποθέσεις οι οποίες βάζει μια κλινική μελέτη τόσο όσον αφορά τα στοιχεία της νόσου, τα χαρακτηριστικά της νόσου αυτής καθ' αυτής, αλλά και όσον αφορά και θέματα ασφάλειας. Δεν μπορούμε δεν μπαίνει αδιάκριτα ο καθένας και μόνο με τη διάγνωση ότι έχει ΜΟΓΑΤ. Αυτό ισχύει βέβαια για τις περισσότερες, αν όχι όλες, τις κλινικές μελέτες και για άλλα νοσήματα. Είναι διπλή τυφλή θεραπεία, όπως είπαμε, διάρκειας έως και 2,5 έτη. Οι μισοί παίρνουν το πλασίμπο, οι άλλοι μισοί το φάρμακο. Κανένας δεν γνωρίζει ποιος παίρνει τι, ούτε ο ασθενής ούτε ο θεράπων ιατρός. Γίνεται με εβδομαδιαίες υποδόριες εγχύσεις του φαρμάκου που θα σας δοθεί. Άρα λοιπόν μπορεί να είναι εύκολη η χορήγησή του, και από εκεί και πέρα λεπτομέρειες του τύπου ότι μπορεί να σας δοθούν και αντισταμινικά φάρμακα αν κάνετε αλλεργία κλπ. Όπως επίσης και το ότι θα αντιμετωπίζετε οι υποτροπές εάν εμφανίσει κάποιος υποτροπή παρά τη θεραπεία την οποία παίρνει. Αυτά όλα μπορούν να σας εξηγηθούν πάρα πολύ καλά στην πρώτη επαφή σας με τον γιατρό. Υπάρχει το ενδεχόμενο από τη στιγμή που θα ολοκληρωθεί το πρώτο στάδιο της διπλής τυφλής μελέτης και θα ακολουθήσει το στάδιο της παρατεταμένης θεραπείας, δηλαδή όλοι οι ασθενείς πια θα μπουν σε αυτό το φάρμακο που θα συνεχίσουν την μελέτη. Εκεί πια γίνεται ανοιχτή η μελέτη, αλλά ξαναλέω ότι το πιο σημαντικό μέρος είναι η υγεία των ασθενών και η αποφυγή οποιασδήποτε ενδεχομένου για οτιδήποτε μπορεί να επηρεάσει την πορεία της υγείας του, και αυτό γίνεται καθ' όλη τη διάρκεια της μελέτης και εμπροκειμένου της μελέτης COSMOG. Και φυσικά ο καθένας είναι ελεύθερος να αποχωρήσει οποιαδήποτε στιγμή, να πει ότι εγώ δεν θέλω να συμμετέχω άλλο σε αυτή τη μελέτη ή δεν θέλω να συνεχίσω την συγκεκριμένη θεραπεία. Για λόγους χρόνου, οικονομίας του χρόνου, πολύ σύντομα να πω, εδώ φαίνονται κάποιες από τις εξετάσεις οι οποίες γίνονται, τόσο κλινικές όσο και εργαστηριακές. Στην μελέτη COSMOG αναζητούμε περίπου 100 άτομα παγκοσμίως, να είναι ηλικίας 18-89 ετών, να έχουν επιβεβαιωμένη ΜΟΓΑΤ, υποτροπιάζουσα ΜΟΓΑΤ με τουλάχιστον μία υποτροπή στους τελευταίους 12 μήνες, θετική εξέταση για τα αντιμόγκ αντισώματα εντός 6 μηνών πριν από την πρώτη χορήγηση της δόσης. Υπάρχουν βέβαια και κάποια πρόσθετα κριτήρια, αλλά αυτό μη σκάτε, αυτό είναι θέμα των
γιατρών οι οποίοι θα ενδιαφερθούν να σας ενημερώσουν, συγχωρείτε, και να μπείτε σε αυτήν εδώ την θεραπεία. Στην πατρίδα μας σύντομα θα ανοίξουν 2 κέντρα για αυτήν την κλινική μελέτη. Το ένα κέντρο είναι το Αιγινήτιο Νοσοκομείο στην Αθήνα, με υπεύθυνη την καθηγήτρια την κυρία Ευαγγελοπούλου, και το δεύτερο κέντρο θα είναι στη Θεσσαλονίκη, στη Β' Νευρολογική Κλινική, στο ΑΧΕΠΑ, στη δικιά μας κλινική. Μπορείτε εδώ πέρα μπορείτε να βρείτε σε αυτό εδώ το site, μπορείτε να βρείτε πληροφορίες για την συγκεκριμένη μελέτη, την COSMOG, και επίσης μπορείτε να επικοινωνήσετε με το συμμετέχον νοσοκομείο, κλινική εμπροκειμένου της επιλογής σας, και να σας δώσουν ό,τι πληροφορία θέλετε, και με αυτό έχω τελειώσει τη δική μου παρουσίαση. Αυτό που πολύ σύντομα να πω προσπάθησα να κάνω είναι να δώσω λίγο ένα περίγραμμα του τι σημαίνει κλινική μελέτη. Δεύτερον, το πόσο σημαντικό είναι να συμμετέχουμε στις κλινικές μελέτες. Τρίτον, το πόσο ευγνώμονες είμαστε για τους ανθρώπους οι οποίοι διαθέτουν τον εαυτό τους για μια κλινική μελέτη. Τέταρτον, το πόσο σημαντικό είναι να το κάνουμε στον τόπο μας, γιατί όπως είπαμε, τα διάφορα αυτοάνωσα νοσήματα δεν έχουν την ίδια συμπεριφορά σε όλους τους λαούς και σε όλα τα μήκη και τα πλάκη της γης. Άρα λοιπόν το να βγούνε τέτοια συμπεράσματα που αφορούν το δικό μας το λαό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πέμπτον, το ότι όλη αυτή η διαδικασία γίνεται μέσα σε πλαίσια απόλυτης ασφάλειας για τους συμμετέχοντες, συνεπώς δεν έχουν τίποτε να φοβούνται. Λοιπόν, αυτά είχα να πω εγώ, αγαπητή κυρία Πέτσα. Εάν Ευχαριστούμε. υπάρχουν ερωτήσεις ή κάποιες διευκρινήσεις από εσάς, από το κοινό, είμαστε πρόθυμοι, και εγώ και η καλή μου συνάδελφος, η κυρία Ευαγγελοπούλου, να ακούσουμε. Εγώ έχω πολλές. Βλέπω όμως μία από την Ανθή την Κλωνάρη. Ρωτάει πόσους ασθενείς έχει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, πόσους έχουμε καταγεγραμμένους. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή επίσημη επιδημιολογική μελέτη στην πατρίδα μας που να λέει τον ακριβή αριθμό των ασθενών που πάσχουν από MOGAD, ούτε από NMOSD. Δεν ξέρω αν η κυρία Ευαγγελοπούλου έχει υπόψη της κάποιο στοιχείο επιδημιολογικό. Εγώ πάντως δεν έχω υπόψη μου μελέτη επιδημιολογική στην πατρίδα μας που να καταγράφει τον ακριβή αριθμό. Ξέρετε, με την προσπάθεια που αυτή τη στιγμή καταβάλλεται στα πλαίσια της πολλαπλής κλήρυνσης και του Εθνικού Δικτύου για την πολλαπλή σκλήρυνση, θα ενταχθούν και όλα τα νοσήματα αυτά που διαφοροδιαγνωστικά σχετίζονται με την πολλαπλή σκλήρυνση. Οπότε, έχοντας ένα τέτοιο διεθνές, ένα τέτοιο εθνικό δίκτυο, ένα registry ουσιαστικά, αντιλαμβάνεστε πόσο πιο εύκολα θα είναι πια τα πράγματα για εμάς στην πατρίδα μας να γνωρίζουμε σε πραγματικό χρόνο τον ακριβή αριθμό των ασθενών. Αλλά για να μην μονοπολώ την συζήτηση, μήπως και η κυρία Βαγγελοπούλου έχει κάτι να προσθέσει σε αυτό το πολύ σημαντικό ερώτημα. Είναι σπάνια νόσος πάντως, έτσι Είναι κι αλλιώς. σπάνια νόσος και ούτως ή άλλως υπάρχουν κάποιες καταγραφές ανακέντρο στο πλαίσιο όπως των σπανίων νευρολογικών νοσημάτων που έχουν επιστοποιηθεί κέντρα ανά την Ελλάδα για τα σπάνια νευρολογικά νοσήματα. Σε αυτό είναι η ΜΟΓ, είναι η NMO, άρα το κάθε κέντρο γνωρίζει πόσους ασθενείς έχει, παρακολουθεί. Δεν υπάρχει μια γενική επιδημιολογική πράγματι καταγραφή ανά την Ελλάδα στην παρούσα φάση. Τώρα, κάτω από το πρίσμα των σπανίων, της καταγραφής των σπανίων, είναι κάτι που σιγά σιγά αυτό πράγματι μπορεί να το έχουμε, αλλά στην παρούσα φάση ναι, δεν υπάρχει. Είναι κάτι Μάλιστα. σπάνιο σε σχέση, ας πούμε, τους χιλιάδες ασθενείς που έχουμε πολλαπλή σκλήρυνση. Εμείς νομίζω είναι ένας μικρός αριθμός, γύρω στους 20-25 ή maximum 30 ή μέχρι εκεί τα MOG που έχουμε. Στη δική μας κλινική έχουμε καταγεγραμμένους 7. Ναι. Είναι Αλλά αυτό σπάνιο, δεν, πολύ αλλά σπάνιο. αυτό δεν Ναι, αποτυπώνει καθόλου, παρά το καθόλου. γεγονός ότι η κλινική μας είναι ένα κέντρο αναφοράς για τα απομειγνωτικά νοσήματα και τα αυτοάνωσα του κεντρικού νευρικού.
Αυτό δεν αποτυπώνει καθόλου την εικόνα που μπορεί να ισχύει πανελλήνια. Πρέπει να γίνει μια οργανωμένη να γίνει αυτή η επιδημιολογική μελέτη, αρκεί να σας πω ότι με παρόμοια κατάσταση υπήρχε και για την πολλαπλή σκλήρυση και μέχρι πρότινος θεωρούσαμε ότι οι ασθενείς με πολλαπλή σκλήρυση δεν ξεπερνούν τους 14.000 σε όλη την Ελλάδα. Από αποσπασματικές επιδημιολογικές μελέτες εδώ και εκεί, αναπεριοχές, ανανοσοκομείο κλπ. Μετά την πρώτη φάρμακο επιδημιολογική μελέτη που έγινε σε εθνικό επίπεδο από την κλινική μου, καταγράφηκαν 23.000 ασθενείς. Αυτό ήταν μια τεράστια έκπληξη για εμάς. Με αυτό προσπαθώ να πω ότι εάν δεν γίνει κάτι συστηματικό, δεν μπορούμε με πολλή ασφάλεια να πούμε ποιος είναι ο ακριβώς αριθμός των ασθενών μας. Μάλιστα. Άλλη Η ερώτηση. χρονική, η χρονική διάρκεια της έρευνας, πόσο περίπου είναι, ποια είναι? Εννοείται της κλινικής μελέτης. Ναι. Της φάσης 3 Εξαρτάται από... τώρα. Ωραία, η φάση 3. Αν είναι, κοιτάξτε, είναι ανάλογα με το σχεδιασμό της μελέτης. Εδώ βλέπετε, καταρχάς, το είπαμε ότι είναι 2,5 χρόνια. Δηλαδή, για 2,5 χρόνια θα παρακολουθούνται αυτοί οι άνθρωποι για το πώς θα ανταποκριθούν σε αυτήν εδώ τη θεραπεία. Διαισθαντικά μιλώντας, αλλά αυτό που λένε intuitively που λένε και οι ξένοι στο χωριό μας, λοιπόν, περιμένουμε να έχουν μια καλή ανταπόκριση γιατί είναι λογικό στο βαθμό που τα αντισώματα αυτά ευθύνονται κυρίαρχα για τις εκδηλώσεις με τις υποτροπές. Αυτό που λογικά αναμένεται είναι ότι μειώνοντας τα αντισώματα θα μειωθούν και η πιθανότητα των υποτροπών. Η συγκεκριμένη δε ουσία επιβεβαιωμένα μπορεί να μειώσει τα κυκλοφορούντα αντισώματα. Αυτό το ξέρουμε. Όμως στην ιατρική, εάν κάτι δεν το αποδείξεις και μέσα από αυτές τις πολύ συγκεκριμένες διαδικασίες που προβλέπουν οι κλινικές μελέτες, δεν γίνεται να γίνει αποδεκτή μια θεραπεία, η ένδειξη για κάποια θεραπεία για κάποια νόσο. Ωραία. Δεν θέλω να μονοπολίσω. Έχω σημειώσει πάρα πολλές ερωτήσεις. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος από τους συμμετέχοντες έχει να ρωτήσει κάτι. Θα φαίνεται Okay. αν έχουν... Ναι, δεν έχει. Δεν έχει. Ρωτάω εγώ. Πώς ξέρουμε, όσο κάποιος βρίσκεται στο στάδιο της δοκιμής, εάν κάποια νέα συμπτώματα που παρουσιάσει είναι μία ανεπιθύμητη ενέργεια του φαρμάκου, αν είναι μία υποτροπή ή αν έχει σχέση με κάποια συνοσηρότητα που μπορεί να υπάρχει. Έλμα, θες να απαντήσεις εσύ ή να απαντήσω? Όχι, εσείς νομίζω. Εσείς, ναι. Ό,τι θέλει. Προηγούνται οι κυρίες. Αφού πήρα την άδεια από την Εσείς. κυρία... Ωραία. Αφού μου έδωσε την άδεια η κυρία Ευαγγελοπούλου, θα απαντήσω εγώ. Οτιδήποτε συμβαίνει σαν σύμπτωμα σε έναν ασθενή, αυτό θα το δει, θα πρέπει να ενημερώσει τους θεράποντες ιατρούς. Αυτοί από τη μεριά τους είναι που θα πάρουν τη λήψη ιστορικού και την κλινική εξέταση, καλούνται να αποφασίσουν, να διαφοροδιαγνώσουν αν αυτό είναι μια υποτροπή όντως, μια αληθής υποτροπή ή δεν είναι αληθής υποτροπή, είναι μια ψεύδο υποτροπή ή αν αυτό το σύμπτωμα το οποίο περιγράφει ο ασθενής μπορεί να σχετίζεται ή να μη σχετίζεται είτε με το φάρμακο αυτό καθ' αυτό, είτε και με την νόσο. Συνεπώς, αυτό το πολύ ωραίο ερώτημα που κάνατε απαντιέται με το ότι κάθε φορά η απάντηση βρίσκεται στην αξιολόγηση κλινική και εργαστηριακή, την οποία θα κάνουν οι θεράποντες ιατροί με το που τους αναφέρει ο ασθενής ένα σύμπτωμα. Και ξέρετε, όταν γίνεται μια κλινική μελέτη, πολλές φορές αγγίζουμε και τα όρια της υπερβολής. Δηλαδή, αν ο ασθενής πει ότι εγώ είχα φαγούρα στο κεφάλι ένα βράδυ, πρέπει να μας το αναφέρει. Που αυτό δεν είναι ούτε στοιχείο της νόσου, ούτε υποτροπή, αλλά πρέπει να μας το αναφέρει. Έχει σημασία να καταγράφονται τα πάντα και είναι ευθύνη των γιατρών να αξιολογήσουν αν αυτό οφείλεται ή δεν οφείλεται ενδεχομένως σε κάποια ανεπιθύμητη ενέργεια του φαρμάκου και μένει να αναλυθεί αυτό για το πόσο σοβαρή είναι αυτή ή όχι, ή αν αποτελεί κλινική εκδήλωση της νόσου. Τόσο, πώς το λένε, μπορούν
να το δούνε και να το διαφοροδιαγνώσουμε. Η επικοινωνία πόσο άμεση είναι με τους γιατρούς? Μπορεί να επικοινωνήσει με τηλέφωνο, με mail, περιμένει το επόμενο ραντεβού? Όχι, όχι. Όταν η επικοινωνία πρέπει να γίνεται άμεσα. Δηλαδή είτε τηλεφωνικά είτε με την αποστολή email. Αν κάποιος έχει κάποιο θέμα, επικοινωνία άμεσα μαζί μας. Δεν μπορεί να Μμμ. του εμφανίζεται κάτι σαν σύμπτωμα και να περιμένει το επόμενο ραντεβού καθόλου. Ναι. Υπάρχει η επικοινωνία, άμεση επικοινωνία, μου συμβαίνει αυτό ή μου συμβαίνει εκείνο. Δίνουμε κάποιες συγκεκριμένες οδηγίες. Ξέρεις τι, αν σου συμβεί. Απ' την άλλη, βέβαια, δεν θέλουμε να τους κάνουμε τους ανθρώπους ψυχαναγκαστικούς με το Αυτό είναι. παραμικρό να τρέχουν Ναι. να παίρνουν. Δίνουμε κάποιες οδηγίες, οι οποίες λέμε ότι αν σου συμβεί, ξέρω εγώ αυτό, παραδείγματος χάρη, ένα σύμπτωμα νευρολογικό. Ό,τι θες πες. Μούδιασμα θα είναι, δυσκολία στη βάδιση θα είναι ό,τι. Ο καθένας από εμάς γνωρίζει καλύτερα το σώμα του από οποιονδήποτε άλλο. Δεν είναι δυνατόν να εσείς να αισθάνεστε κάτι, ο καθένας μας να αισθάνεται κάτι πρωτόγνωρο ή κάτι παράτερο και να το θεωρεί ότι αυτό δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, ειδικά αυτά, αν συντηρούνται, ξέρω εγώ, βλέπετε, περνούν οι ώρες, περνάει το πρώτο 24ωρο, αυτά τα πράγματα επιμένουν κλπ. Σίγουρα θα πρέπει να επικοινωνήσει με τους θεράποντες ιατρούς. Μάλιστα. Λοιπόν, η Ανθή μας ξαναρωτάει. Ζούμε τη ζωή μας σε μία φούσκα. Δηλαδή, μας έχουν πει οποιαδήποτε φλεγμονή μπορεί να προκαλέσει υποτροπή. Ο καθένας από εμάς έχει δώσει αγώνα ζωής με φοβερές υποχωρήσεις. Πώς μπορούμε να τα ρισκάρουμε πάλι όλα από την αρχή? Οι οικογένειές μας? Ομολογώ ότι βλέπω έτσι διακρίνω ένα πολύ ωραίο λυρισμό σε αυτή εδώ την τοποθέτηση, αλλά δεν καταλαβαίνω ποιο είναι τι ακριβώς Άκουμα. θέλει η καλή μας κυρία Κλωνάρη να πει. Δηλαδή, Νομίζω. μας έχουν πει οποιαδήποτε φλεγμονή μπορεί να προκαλέσει υποτροπή. Ποιος του είπε αυτό το πράγμα, οποιαδήποτε φλεγμονή μπορεί να προκαλέσει υποτροπή. Αν εννοείται ότι, ειδικά ας πούμε αυτό το βλέπουμε και στην πολλαπλή σκλήρηση, αλλά και σε αυτά τα νοσήματα ενδεχομένως, πιο δηλαδή, ενδιαφέρει πάρα πολύ να μην υπάρχει φλεγμονή στο σώμα. Γι' αυτό το λόγο λέμε στους ασθενείς, θα προσέχετε τα δόντια σας 2 φορές το χρόνο στον οδοντίατρο, ουλίτιδες, περιοδοντίτιδες και οτιδήποτε σε ήτιδα να το αντιμετωπίσεις. Άλλου είδους φλεγμονή στα νύχια, στο δέρμα κλπ. Γιατί? Διότι το κάπνισμα γιατί θεωρείται κακό. Δεν είναι μόνο το ότι για τους γνωστούς λόγους που ξέρουμε για τα καρδιαγγειακά και τους καρκίνους κλπ. Ο πνεύμονας του καπνιστή είναι μία μόνιμη παραγωγή προφλεγμονωδών κυταροκινών. Έχει μία μόνιμη φλεγμονή στους βρόγχους, όπου φλεγμένει το βροχικό δέντρο εξαιτίας του καπνού. Παράγει προφλεγμονώδεις. Αυτές οι προφλεγμονώδεις κυταροκίνες, χημειοκίνες, ό,τι θέλετε πείτε, αυτές πηγαίνουν και παρενοχλούν την μικρογλία στον εγκέφαλο. Σε όλους τους ανθρώπους, σε όλους μας. Όμως αντιλαμβανόμαστε ότι ένας άνθρωπος ο οποίος περνάει μία περιπέτεια αυτοανοσίας ή φλεγμονώδους έτσι νόσου του κεντρικού νευρικού συστήματος, αυτό είναι πιο παρενοχλητικό, αν το θέλετε, για αυτόν τον εγκέφαλο σε σχέση με έναν άλλον εγκέφαλο, ο οποίος δεν περνάει τέτοιου είδους καταστάσεις. Από αυτήν την έννοια, ναι, τις φλεγμονές θα πρέπει να τις προσέχουμε. Τώρα, να δώσει, λέει, αγώνα ζωής με φοβερές υποχωρήσεις. Μα ποιος σας είπε να υποχωρούμε? Δεν υποχωρούμε πουθενά. Ο καθένας από εμάς διεκδικεί τη ζωή του, διεκδικεί την ποιότητα της ζωής του και δεν του ζητιέται να υποχωρήσει σε τίποτα. Έτσι. Αν βέβαια απ' την άλλη το να είμαστε ρεαλιστές, να υπάρχει ένας ρεαλισμός στις επιδιώξεις μας, σε αυτά που μπορούμε και μας επιτρέπεται να κάνουμε ή όχι, αυτό εγώ δεν θα το χαρακτήριζα σαν υποχώρηση. Περισσότερο αν αντιληφθούμε όλες αυτές τις καταστάσεις ως συνθήκη ζωής και λιγότερο ως αρρώστια ή νόσο, θεωρώ ότι αυτό που θα πρέπει να μας χαρακτηρίζει είναι ένας ελιγμός και μία προσπάθεια να συντονιστούμε, να προσαρμοστούμε σε αυτή τη συνθήκη ζωής και να προσπαθήσουμε μέσα από αυτές τις συνθήκες να εξακολουθούμε να διεκδικούμε τη ζωή μας και τα όνειρά μας. Αυτό δεν είναι υποχώρηση, αυτό είναι ευφυΐα. Αν
και η υποχώρηση σε κάποιες περιπτώσεις δείγμα ευφυΐας είναι. Εντάξει, το που πρέπει εγώ τώρα αυτή τη στιγμή να κάνω πίσω για να περιμένω και μετά ξανά να βγω μπροστά και να διεκδικήσω. Άρα λοιπόν φοβερές υποχωρήσεις δεν καταλαβαίνω και να ρισκάρουμε πάλι όλα από την αρχή. Τι ακριβώς να ρισκάρουμε από την αρχή? Το ρίσκο στη ζωή έτσι κι αλλιώς υπάρχει σε κάθε περίπτωση. Τουλάχιστον αν η καλή μας η κυρία Κλωνάρη εδώ αναφέρεται στο ρίσκο των κλινικών μελετών, νομίζω ότι προσπάθησα τουλάχιστον εγώ από την πλευρά μου να κάνω όσο πιο ξεκάθαρο γίνεται ότι αυτό το ρίσκο πολύ σοβαρά περιορίζεται από τη στιγμή που τα πάντα είναι ελεγμένα σε μια κλινική μελέτη. Γιατί αυτή είναι η πρωταρχική μας μέριμνα. Από εκεί και πέρα φυσικά, αν καταλήξουμε σε κάτι θετικό, αυτό θα είναι πάρα πολύ σπουδαίο και για μας και για όλο τον κόσμο. Να ρωτήσω, ε, πόσο καιρό μετά το πέρας της δοκιμής αναφέρεται ο ασθενής στη συγκεκριμένη ερευνητική ομάδα για τυχόν μακροπρόθεσμες ανεπιθύμητες ενέργειες? Πολύ ωραία και η ερώτηση αυτή. Υπάρχουν κλινικές μελέτες τις οποίες τους ασθενείς μας τους μπορούμε να συνεχίσουμε να τους παρακολουθούμε και επί μία πενταετία. Δηλαδή, δεν του λες του ασθενούς σήκω και φύγε, τελειώσαμε, άντε γεια. Όχι. Ίσα ίσα που από τη στιγμή που είναι, εφόσον τον ενδιαφέρει, κοιτάξτε, εάν το επιβάλλει κλινική μελέτη, το επιβάλλει. Και πάλι βέβαια με το ζόρι δεν γίνεται κάτι. Έτσι, αλλά και αν ο ασθενής επιθυμεί να συνεχίσει να παίρνει αυτό το φάρμακο, μπήκε στο extension study, στην περίοδο της επέκτασης κλπ. Φυσικά θα εξακολουθεί πώς το λένε, να παρακολουθείται από τη συγκεκριμένη ομάδα. Αν απ' την άλλη είναι επίσης πάλι κάποια στιγμή για οποιοδήποτε λόγο αποφασίσει και πει εγώ σταματάω, δεν θέλω άλλο να συνεχίσω μια τέτοια αγωγή, φυσικά και έχει το δικαίωμα, έχει το ελεύθερο, εφόσον το επιθυμεί, να συνεχίσουν να τον παρακολουθούν οι γιατροί οι οποίοι είχαν την ευθύνη του στα πλαίσια της κλινικής μελέτης. Εάν αποφασίσει να αποχωρήσει, πόσο σύντομα μπορεί να μπει σε μία άλλη αγωγή, συγκεκριμένη? Πολύ ωραία και η ερώτηση αυτή. Μια και μιλάμε για τη συγκεκριμένη για τη Μογκάρ, ακούστε να σας πω κάτι. Στην ιατρική το τι θεραπεία θα αποφασίσεις έχει κάποια συγκεκριμένα κριτήρια. Δηλαδή, εμείς θα επιλέγαμε να δώσουμε κάποια άλλη θεραπεία αν συμβαίνουν τα εξής δύο πράγματα. Είτε ο ασθενής δεν απαντάει στη θεραπεία που του δίνω, είτε εμφανίζει ανεπιθύμητες ενέργειες από τη θεραπεία που του δίνω. Αυτά είναι και τα δύο είναι λόγοι για να διακόψεις το φάρμακο και να πας σε κάτι άλλο. Τώρα αυτό είναι ένα τρίτο. Δεν ισχύει τίποτα από αυτά τα δύο, αλλά ο ασθενής για δικούς του λόγους δεν θέλει να συνεχίσει να παίρνει το συγκεκριμένο φάρμακο που παίρνει. Εντάξει, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να πάμε στη συνέχεια και φυσικά και να του πούμε με δική σου απόφαση το διακόπτεις, παρά το γεγονός ότι πας καλά και όλα αυτά τα πράγματα και δεν έχεις παρενέργειες κλπ. Με δική σου πάρα πολύ ωραία, δικαίωμά σου, από εκεί και πέρα το διακόπτεις και θα πάμε να δούμε στη συνέχεια τι άλλο μπορούμε να κάνουμε για εσένα και να σου προτείνουμε για θεραπεία. Εκεί τα πράγματα είναι λίγο, δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο πάντοτε, αλλά θα κινηθούμε με βάση τα δεδομένα που θα έχουμε εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, αν αυτός ο άνθρωπος μετά τη διακοπή αυτής της θεραπείας κάποια στιγμή εμφανίσει στοιχεία ενεργότητας της νόσου, προφανώς θα καταφύγουμε σε κάτι παραδοσιακό, τι κάναμε τόσα χρόνια, που με την ελπίδα ότι θα έχει την ανταπόκριση σε αυτή τη θεραπεία, τουλάχιστον τόσο καλή όσο και στη θεραπεία την οποία έπαιρνε και στα πλαίσια της κλινικής μελέτης. Εάν όσο βρίσκεται στη μελέτη ο ασθενής εγκριθεί κάποιο φάρμακο που είναι πιο κατάλληλο από ό,τι υπήρχε μέχρι στιγμής για την περίπτωσή του, θα Εμείς θα το ενημερωθεί σταματήσουμε. Φυσικά. για Είναι να φύγει από τη δυνατόν. μελέτη και να μπει στο Μα φάρμακο? προφανώς. Κοιτάξτε να δείτε λίγο κάτι. Έτσι κι αλλιώς εμείς γνωρίζουμε, δεν είναι, τίποτε δεν γίνεται κρυφά. Αυτή τη στιγμή δηλαδή δεν γίνεται κάτι κρυφό για τη μία ή την άλλη νόσο. Λοιπόν, εάν υπήρχε μια τέτοια περίπτωση θα το ξέραμε ότι τρέχει όντως μια κλινική μελέτη κλπ. Και πρόλαβε αυτή η κλινική μελέτη και έβγαλε αυτά τα καταπληκτικά αποτελέσματα.
και πήρε έγκριση. Πήρε έγκριση το φάρμακο αυτό. Οκ. Αυτό θα ενημερώσουμε τον ασθενή φυσικά. Ότι ξέρεις τι, έχει πάρει έγκριση αυτή η θεραπεία. Λοιπόν, και το ενδεχόμενο φυσικά να θέλει να σταματήσει τη θεραπεία που παίρνει και να πάρει την άλλη. Αλλά και πάλι, σας το ξαναλέω, δεν ακουμπάμε στην ιατρική, δεν ακουμπάμε δεν, το πρόγραμμα το θεραπευτικό ενός ασθενούς εάν ανταποκρίνεται στη θεραπεία και δεν έχει παρενέργειες. Δεν αντίκειται στην ιατρική πρακτική, στην Ιδεολογία. ορθή ιατρική θεραπευτική. Μακάρι και να προκύψει, αλλά αυτό αποκλείεται να συμβεί, σας το λέω, για τη συγκεκριμένη νόσο. Γιατί δεν έχω, Ναι. τουλάχιστον εγώ υπόψη μου, δεν ξέρω αν η κυρία Ευαγγελοπούλου έχει υπόψη της κάποια άλλη κλινική μελέτη η οποία να τρέχει τώρα και να προλάβει να βγάλει πιο έγκυρα. Μακάρι, μακάρι όλοι αυτό θέλουμε, αλλά νομίζω ότι δεν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο. Και μας ρωτάει η Ανθούλα πάλι πόσους εθελοντές χρειάζεστε από την Ελλάδα. Κοιτάξτε, εμείς επειδή ακριβώς ψάχνουν για 100 σε όλη την... Ε, εμείς αν καταφέρουμε να βάλουμε, ξέρω εγώ, 4 να πω. Άιντε, 2 εγώ, 2, 2 η κυρία Ευαγγελοπούλου. Θα είναι μεγάλη προσφορά. Θα είναι Ούτως ή τεράστια. άλλως αυτή είναι μια μελέτη που τρέχει ήδη αρκετό διάστημα στην υπόλοιπη Ευρώπη, έτσι δεν Ναι, είναι? ναι, ναι. Και ήδη έχουν μπει από την υπόλοιπη Δηλαδή, Ευρώπη πολλοί ασθενείς και νομίζω έχει ότι δίκιο. είναι προς ολοκλήρωση σχεδόν. Δηλαδή έχει Έτσι. ένας μεγάλος αριθμός ήδη έχει μπει που φαίνεται με καλά ήδη αποτελέσματα και αυτή είναι η εικόνα που έχουμε, ότι είναι ε, γενικά σε μια καλή πορεία αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε, δώσαμε αγώνα για να μπορέσουμε να την πάρουμε αυτή τη μελέτη και Αυτό. στην πατρίδα μας. Δεν είναι εύκολο αυτό να σου εμπιστευθούν κλινική μελέτη παγκόσμια. Σωστό Ναι. είναι αυτό που λέει η κυρία Ευαγγελοπούλου, γιατί και γι' αυτό το λόγο μας πήρε πάρα πολύ χρόνο, γιατί ξέρετε και οι διαδικασίες είναι φοβερά χρονοβόρες και πάρα πολύ αυστηρές. Μην με μας κάνει εντύπωση τη στιγμή που θα είμαστε εντελώς έτοιμοι να βάλουμε και εμείς τους δικούς μας ασθενείς να μας πούν πάπαλα. Συμπληρώθηκε ο αριθμός της μελέτης, δεν μπορείτε να βάλετε ασθενείς. Ναι. Αν στη φάση εκείνη που θα έχουν ολοκληρωθεί όλα αυτά, εμείς υπάρχει ακόμα περιθώριο να χώσουμε, ας μου επιτραπεί ο όρος, και δικούς μας ασθενείς μέσα, νομίζω θα είναι εξαιρετικά καλό. Ωραία. Έχουμε χρόνο για 2 τελευταίες ερωτήσεις. Ο κύριος Σιπόπουλος μας έχει κάνει 2. Η μία λέει αν η υποτροπή μπορεί να σημαίνει μη αναστρέψιμη κατάσταση και Ναι. αν ο ασθενής χαρακτηρίζεται ως ασθενός θετικός στο αντίσωμα BOG, αν μπορεί να συμμετέχει στη δοκιμή. Και χωρίς υποτροπή την τελευταία διετία, λέει. Μέσα στα κριτήρια, νομίζω, Ναι, κύριε ναι, ναι, ναι. Γρηγοριάδη, είναι να Έχετε δίκιο, δεν το υπάρχει είδα, ναι. πρόσφατη υποτροπή. Δηλαδή, αν είναι ένας ασθενής Ναι. που είναι σε ύφεση με μία αγωγή την οποία παίρνει, γιατί νομίζω ότι είναι σε μία αγωγή με μικοφενολάτι μοφετήλη, αν κανείς είναι σε ύφεση και δεν έχει υποτροπή, δεν, νομίζω ότι στα κριτήρια της μελέτης είναι Στους να 12 μήνες. παρουσιάσει υποτροπή είτε υπό κάποια αγωγή, είτε χωρίς αγωγή να παρουσιάσει. Θα πρέπει να έχει μια πρόσφατη υποτροπή. Ναι. Θέλουμε αποδεδειγμένα ενεργή νόσο για να το βάλουμε. Ωραία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν μπαίνουν τυφλά όλοι. Πρέπει να υπάρχει ανάγκη. Και ανάγκη σημαίνει ότι υπάρχει πρόσφατες ενδείξεις ενεργούς Ναι. νόσου. Εντάξει. Τώρα για το Ωραία. αν είναι αναστρέψιμο ή μη αναστρέψιμο, γενικά οι υποτροπές της NMOSD και της MOGAT θεωρούνται είναι πιο σοβαρές από όσο αφορά το υπόλοιμα το οποίο αφήνουν σε σχέση με τις υποτροπές της πολλαπλής κλήρησης, και γι' αυτό το λόγο βλέπετε ότι ενώ είπε η κυρία Ευαγγελοπούλου και πολύ σωστά, μία υποτροπή την αντιμετωπίζουμε καταρχάς με χορήγηση υψηλής δόσης κορτικοστεροειδών, το να περάσουμε στην πλασμαφέρεση ή ενδεχομένως και το πρώτο που θα κάνουμε να είναι πλασμαφέρεση για αυτά τα δύο νοσήματα, είναι πολύ πιο νωρίς παίρνουμε μια τέτοια απόφαση από ό,τι θα την παίρναμε για την πολλαπλή σκλήρηση. Και ο λόγος είναι διότι το υπόλοιμα το νευρολογικό που μπορεί να αφήσει μια υποτροπή σε αυτά τα νοσήματα μπορεί να είναι
πραγματικά πιο σοβαρό από αυτό που μπορεί να αφήσει η πολλαπλή σκλήρυνση. Αυτά όμως τα δύο νοσήματα ένα καλό έχουν, ας πούμε, σε σχέση με την πολλαπλή σκλήρυνση. Δεν έχουν προοδευτικότητα. Στην πολλαπλή Μάλιστα. σκλήρυνση μπορεί να έχει προοδευτική εξέλιξη της αναπηρίας χωρίς υποτροπές. Εδώ, ό,τι αναπηρία υπάρχει και συσσωρεύεται, οφείλεται αποκλειστικά στις υποτροπές. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να τις παρεμποδίσουμε και φυσικά όταν θα εμφανιστεί δεν έχεις πολλά περιθώρια χρόνου. Σύντομα πρέπει να την αντιμετωπίσεις την υποτροπή. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Ε, Ελπίζω να ξαναγίνει κάτι αντίστοιχο, να δούμε κάποια άλλη νόσο από μυεληνοτική. Ελπίζω να έχετε τις συμμετοχές που χρειάζεστε, να προχωρήσουμε με αυτό. Ε, δεν ξέρω αν Σίγουρα, κάποιος άλλος θέλει κάτι. σίγουρα είναι πάρα πολύ μια μεγάλη πρόκληση που έχουμε να αντιμετωπίσουμε και εγώ αισθάνομαι ιδιαίτερα ικανοποιημένος από τη σημερινή εκδήλωση και για ακόμα μια φορά θα κυρία Πέτσα και φυσικά την καλή μου φίλη τη Σουμάιρα την Άχμετ για αυτή σας την πρωτοβουλία. Είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένη γιατί πρώτη φορά, εγώ τουλάχιστον, δεν ξέρω για άλλους συναδέλφους μου, μου δόθηκε η ευκαιρία να μιλήσω για τις κλινικές μελέτες. Τι είναι η κλινική μελέτη, πόσο σημαντική μελέτη, πόσο σημαντικό πράγμα είναι ότι είναι μια προσπάθεια που απαιτεί τη συνεργασία του γιατρού με τους ασθενείς και ότι δεν είμαστε πειραματόζωα. Δεν γίνονται πειραματόζωα, μα θέλουμε, ξέρουμε που να κάνουν και εγώ και η κυρία Ευαγγελοπούλου που έχουμε και μία εμπειρία από πειραματική έρευνα, αλλά με κανονικά πειραματόζωα. Με τους συνανθρώπους μας δεν κάνουμε πειράματα, με τους συνανθρώπους μας κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε και με τον πιο ασφαλή τρόπο να δούμε τι είναι αυτό που πραγματικά μπορεί να τους βοηθήσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους ξανά. Να Thank είστε you, καλά. Sumaira. Και εμείς να είστε καλά. Sumaira, Thank thank you you. very Thank much. you very much. It was an amazing experience. Thanks to you. Look at She's a handsome, beautiful young girl from the United States. She had she had the idea of organizing this meeting today. Thank you very much, Sumar. I'm sure you didn't understand anything in Greek. However, I'm sure we're gonna have the opportunity when we meet each other in Menactrims to give you more details about the really fruitful discussion we had today with Mrs. Petsa, Professor Evangelopoulos, and some of the people who participated in this wonderful webinar. Thank you very much. No, my pleasure. What an honor. And no, I didn't understand anything, but your language is so fun to listen to. It sounds like music, so I really enjoyed that. And from what I can tell, it was highly engaged. There are so many questions in the chat, which tells me that we have more work to do for patient education in Greece. So let this Yeah. be just the beginning. Yes, please. All of you so much. Filio, you did a wonderful job. I can't thank you Oh, enough thank for you. helping. And to the professors, thank you for your time and for your knowledge. We know how busy you are, so this means a lot to all of us. Thank you. Imagine how successful it's gonna be if both you and Triantafυλλιά Petsa will be in person for such a meeting here in Greece. You never know. We might be able to do a patient day in Greece. We've now done them in 5 countries. Maybe Why, it's time to bring our show why, to why Greece. not? Yes. You did it in other countries all over the world. So why Yeah, not in Greece as well? I I think you think had a that's a good very good, idea. this was a very good indication that this is going to be a successful meeting, and thank you very much. My pleasure. Thank you all, and Thank we'll see you. you soon. Thank Bye. you. I Bye. want to add Bye. something Yes, yes. to our professors. If there is ever a trial for seronegative patients, I am willing to participate. Okay, don't forget about me. For the time being, we Thank wish you. you have a great, great life and Thank fight you. for your dreams and for your life. I do. Of course, if there is anything to like this, you will be among the first who is going
to hear about. Thank you so We much have for everything. Professor Evangelopoulos in Athens. She is the best. Believe me. So you can We count. make an appointment. You are, Professor Grigorias, very polite, as always. Thank you. No, Nice no, meeting no. I am you. realistic. Thank you very much. Thank Bye you. bye. Thank you. Bye, Bye. everyone. Bye. Bye, Bye. everybody.